Σάββατο σήμερα, Σπυρίδωνα. Επιτέλους μια ακόμη εβδομάδα με μαθήματα και πρόγραμμα τελειώνει. Ναι, Θεοδώρα, είμαι πολύ χαρούμενος γιατί το Σάββατο φέτος. Το είπαν και ο μπαμπάς και η μαμά. Θα πηγαίνουμε στη γιαγιά για να τη βλέπουμε και βέβαια να μας λέει τις ωραίες ιστορίες της. Ναι, εννοείται αυτό. Αλλά και να τρώμε το μεσημέρι μαζί της, που πάντοτε κάτι ξεχωριστό μας ετοιμάζει. Μου κάνει κάτι εντύπωση και θέλω να ρωτήσω τη γιαγιά. Τι? Γιατί δεν πηγαίνουμε το βράδυ της Παρασκευής και να μένουμε στο σπίτι της και το Σάββατο? Έχεις δίκιο, αλλά να, φτάσαμε και θα ρωτήσουμε την ίδια τη γιαγιά. Καλώς τα μου τα παιδιά. Πώς πήγε η εβδομάδα σας? Είχαμε πολλά στο σχολείο, γιαγιά, και στο σπίτι και στα αγγλικά και στη μουσική και στον αθλητισμό, αλλά ευτυχώς ήρθε το Σάββατο. Ναι, γιαγιά, μετράγαμε μέρες και είμαστε πολύ χαρούμενοι και οι δύο που σε ξανασυναντήσαμε. Εγώ να δείτε, ετοιμάζα το αγαπημένο σας φαγητό και φτεδάκια με πατάτες τηγανιτές. Αυτό είναι. Τώρα δεν πάω πουθενά. Ήμουν σίγουρη. Γιαγιά, όμως έχουμε αφήσει και μια ιστορία στη μέση, μην το ξεχνάς. Δεν το ξεχνώ. Πάμε να βγάλουμε μαζί τους τελευταίους κεφτέδες από τη φωτιά και μέχρι να κρυώσουν θα πούμε την επόμενη ιστορία. Μετά θα τηγανίσουμε πατάτες μαζί, έτσι δεν είναι? Τέλεια! Είχαμε σταματήσει εκεί που ο Άγιος Βασίλειος εξελέγει επίσκοπος Κεσάρειας. Για να δούμε τι έκανε. Η πρώτη του δουλειά ήταν να χτίσει ένα μεγάλο συγκρότημα κτηρίων. Έκανε νοσοκομείο που δεν είχαν οι άνθρωποι που αρρώστεναν, έκανε ορφανοτροφείο για τα παιδιά που πέθαιναν και οι δυο γονείς τους ή οι μητέρες θα εγκατέλειπαν. Έκανε συσίτια για να μοιράσει φαγητό στους φτωχούς. Μα ξέρετε τι άλλο έκανε? Σχολεία. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, ο Άγιος Βασίλειος πίστευε στα γράμματα. Έλεγε πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να προοδεύσει αν δεν μάθει όχι μόνο να γράφει, να διαβάζει και να μετρά σωστά, αλλά και αν δεν εμβαθύνει στις γνώσεις του. Έτσι λοιπόν έκανε σχολεία στα οποία τα παιδιά των φτωχών οικογενειών μάθαιναν γράμματα. Πολλές φορές έκανε ο ίδιος το δάσκαλο. Ξεκινούσε από τα απλά που είχαν να κάνουν με το να ξέρουν τα παιδιά ελληνικά μέχρι τα γράμματα της πίστης. Τα μάθαινε να κάνουν το σταυρό τους, τους διάβαζε το Ευαγγέλιο, τους έδινε πληροφορίες για τη ζωή του Χριστού και των Αγίων. Αγαπούσε ιδιαίτερα την ιστορία των Αγίων 40 μαρτύρων που έζησαν στη Σεβάστια της Μικράς Ασίας και που ήταν στρατιώτες. Πόσο ωραία διηγούνταν όταν οι μάρτυρες παρουσιάστηκαν στον τότε διοικητή Αγρικόλα και να γκρεμίζουν τα είδωλα στον ειδωλοτρικό ναό με την προσευχή τους. Και εκείνος τους καταδίκασε να ρηχτούν στην παγωμένη λίμνη και ο Άγιος Βασίλειος διηγούταν την ιστορία λέγοντας πως οι μάρτυρες έσπροχναν ο ένας τον άλλον για να μπει στη λίμνη και με τη φράση «Δρυμής ο χειμών αλλά γλυκής ο παράδεισος». Για πες και εσύ Θεοδώρα και μετά και εσύ Σπυρίδωνα τη φράση αυτή και θα σας την εξηγήσω. «Δρυμής ο χειμών αλλά γλυκής ο παράδεισος». «Δρυμής ο χειμών αλλά γλυκής ο παράδεισος». Σημαίνει παιδιά μου πολύ το κρύο η παγωνιά, αλλά έχει πολύ γλύκα να είμαστε στον παράδεισο. Και ο Άγιος Βασίλειος έλεγε στους μαθητές του. Ο διοικητής άναψε μια μεγάλη φωτιά δίπλα από την παγωμένη λίμνη ώστε να πείσει τους μάρτυρες να βγουν και να πάνε να ζεσταθούν εκεί. Όμως οι 39 συνέχισαν να λένε «Δρυμής ο χειμών αλλά γλυκής ο παράδεισος». Μόνο ένας δυστυχώς βγήκε, αλλά δεν μπόρεσε να αντέξει τη διαφορά θερμοκρασίας και πέθανε. Τότε ένας από τους στρατιώτες που φύλαγαν τους μάρτυρες είδε τον ουρανό να ανοίγει και 40 αγγέλους να κατεβαίνουν με στεφάνια από τον ουρανό. Οι 39 έβαλαν τα στεφάνια στους μάρτυρες. Ο 40ος λυπημένος ετοιμάστηκε να επιστρέψει στον ουρανό διότι ο δικός του φοβήθηκε και αρνήθηκε το Χριστό. Τότε ο στρατιώτης που έβλεπε τα στεφάνια φωνάζει «Κι εγώ χριστιανός είμαι» και βουτάει στη λίμνη για να μαρτυρήσει με τους άλλους 39. Και ο άγγελος χαρούμενος του βάζει το στεφάνι. Αυτές και άλλες ιστορίες διηγούταν ο δάσκαλος Άγιος Βασίλειος στους μαθητές του σχολείου του. Και στη συνέχεια φρόντιζε να υπάρχουν κι άλλα σχολεία στα οποία οι μαθητές μάθαιναν και τέχνες. Άλλοι γινόταν χτίστες, άλλοι δάσκαλοι, άλλοι έφτιαχναν κοσμήματα, άλλοι γινόταν κυπουροί. Άλλοι μάθαιναν να υφαίνουν ρούχα, αγόρια και κορίτσια δεχόταν ο Άγιος Βασίλειος εκεί και τα παιδιά βγαίναν από το σχολείο φωτισμένα και έτοιμα να εργαστούνε. Αλλά ξέρετε
ποιο ήταν το πιο σπουδαίο κτίριο που έκανε ο Άγιος Βασίλειος? Ήταν το λεπροκομείο. Εκείνα τα χρόνια η λέπρα ήταν μια φοβερή αρρώστια, την οποία όποιος την είχε έφευγε από τους άλλους ανθρώπους γιατί μπορούσε να τους κολλήσει. Οι λεπροί φορούσαν μια μεγάλη κελεμπία και ένα κουδούνι στο πόδι, ώστε όποιος τους πλησίαζε κατά λάθος να ακούει το θόρυβο και να απομακρύνεται. Ο Άγιος Βασίλειος όμως είπε στους ανθρώπους ότι και οι λεπροί είχαν ανάγκη την αγάπη. Έτσι μάγειρευε ο ίδιος φαγητό για να έρχονται στο λεπροκομείο να τρώνε. Τους άλλαζε ο ίδιος τις πληγές τους, γιατί είπαμε ότι ήταν και γιατρός. Φρόντιζε ώστε να έχουν καθαρά ρούχα, και όταν κάποιος από αυτούς δεν μπορούσε να περπατήσει, ο Άγιος Βασίλειος του έδινε δωμάτιο και τον φρόντιζε ο ίδιος μέχρι να γίνει καλά, ή αν έχει έρθει η ώρα να πεθάνει, να μην πεθάνει μόνος του. Οι άνθρωποι, παιδιά μου, στην Κεσάρια είχαν συγκινηθεί πολύ, και ενώ στην αρχή φοβόντουσαν να πάνε στο λεπροκομείο και στο νοσοκομείο, βλέποντας ότι ο επίσκοπός τους ήταν επικεφαλής, πήραν το καλό παράδειγμα και βοηθούσαν και αυτοί. Και κανένας δεν πάθαινε κάτι, διότι ο Θεός βοηθά με τη χάρη του όσους αγαπούν τον συνάνθρωπό τους. Οι άνθρωποι της Κεσάριας ονόμασαν αυτό το συγκρότημα κτίριον Βασιλιάδα, προς τιμήν του επισκόπου τους, και έδωσαν και χρήματα ώστε να συντηρούνται τα κτίρια και να ζουν οι άνθρωποι που έπρεπε να μένουν σε αυτά, αλλά και πρόσφεραν εθελοντική εργασία, δηλαδή πήγαιναν εκεί και βοηθούσαν τον Άγιο Βασίλειο και τους συνεργάτες του, ώστε το έργο του Χριστού να προχωρά. Τι σπουδαίο ήταν αυτό, γιαγιά! Είναι ένα σημάδι, παιδιά μου, ότι η Εκκλησία είναι γεμάτη αγάπη. Βλέπει τον κάθε άνθρωπο ότι είναι παιδί του Θεού και νοιάζεται για τις ανάγκες του. Και αυτό μας το δίδαξε ο ίδιος ο Χριστός μας, ο οποίος είπε πως όταν ξαναέρθει στον κόσμο στη Δευτέρα Παρουσία θα πάρει κοντά του στον Παράδεισο όσους έδωσαν ένα πιάτο φαγητό και ένα ποτήρι νερό στους φτωχούς, όσους έντυσαν αυτούς που δεν είχαν ρούχα, όσους μίλησαν και βοήθησαν τους ξένους, όσους επισκέφτηκαν τους αρρώστους, όσους πήγαν στις φυλακές και είδαν το πρόσωπο εκείνων των φυλακισμένων που οι άνθρωποι τους θεωρούν κακούς και επικίνδυνους, τον ίδιο το Χριστό. Έτσι έκανε και ο Άγιος Βασίλειος. Όμως η ώρα πέρασε και πρέπει να τηγανίσουμε τις πατάτες. Θα έχουμε συνέχεια μετά το φαγητό, συμφωνείτε? Δεν μας λες λίγο ακόμη, γιαγιά? Ας κάνουμε το διάλειμμά μας και έχουμε ώρα μετά. Είχα και μια απορία πριν έρθω, γιαγιά. Για πες τι. Γιατί να μην ερχόμαστε από το βράδυ της Παρασκευής στο σπίτι? Να το σκεφτούμε αυτό, αλλά θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, γιαγιά. Ξέρετε, την Παρασκευή εμείς στην εκκλησία νηστεύουμε. Και εσείς τα παιδιά συνήθως θέλετε φαγητό που να μην είναι νηστίσιμο, αλλά να είναι σαν το σημερινό. Κρατάς μυστικό, γιαγιά? Για να ακούσω. Και εμείς ξεκινήσαμε να νηστεύουμε Τετάρτη και Παρασκευή. Μας το είπε η μαμά και συμφωνήσαμε. Τέλεια, χαίρομαι πολύ. Οπότε την άλλη εβδομάδα θα πω στους γονείς σας να σας φέρουν Παρασκευή βράδυ. Λοιπόν, πάμε να μαγειρέψουμε. Πάμε! Και μετά η συνέχεια. Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο.